θα πάλι ο ταχυδρόμος. Wow, τι είναι αυτό? Έχει και κάτι σακουλάκια μέσα. Wow, ένα. Wow. Σπύρο, έλα να δεις. Έλα Νίκο. Τι είναι αυτά? Δεν ξέρω. Πάμε να το κάνουμε unboxing. Λοιπόν, αυτά εδώ είναι κάτι παιχνίδια που μας έφερε ο. Ας αρχίσουμε με αυτό και αφήνουμε το άλλο στην άκρη. Λοιπόν, από πίσω... Έχει 4 σούγλες. Α, μάλιστα. Ωραία. Άνοιξε. Τι έχει μέσα? Α, άκυρο. 3 έχει. 3. Για να δούμε. Η πρώτη είναι αυτή. Ένας κροκόδιλος. Ένας κροκόδιλος. Είναι πολύ ωραίος. Wow, έχει πολύ ωραία λεπτομέρεια. Θα πάρω και δεύτερη. Ναι, φέτε. Είναι η λύπη. Η λύπη. Η λύπη. Παιδιά, έχει πολύ ωραίες λεπτομέρειες. Θα πάρω και το τρίτο. Δείτε. Ναι, φέρε. Wow, είναι ο φούσκας. Τι, ο φούσκας. Έχει και γκλίτερ αυτός. Δεν φαίνεται πολύ καλά στην κάμερα. Ωραία, τι έχει? Μέσα έχει και αυτό το περιοδικό, το οποίο σου δείχνει όλη τη συλλογή μάλλον. Και ήρθε η στιγμή που όλοι περιμέναμε. Κουτί. Ευχαριστώ. Να το. Άνοιξε το. Από εδώ. Δεν ανοίγει. Τι? Εδώ πέρα. Ένα λεπτάκι. Πάω να φέρω κάτι. Αυτό εδώ πέρα. Το ψαλίδι. Εντάξει. Το κόψα. Γύρω. Είμαι τον. Αυτό ήταν εύκολο. Βγάλει το πάνω. Κουτί είναι. Σαν κουτί. Τι είναι αυτό? Όχι μέσα. Όχι, δεν θέλω. Μην δούμε την κάρτα. Θέλουμε να είναι έκπληξη. Θέλουμε να είναι έκπληξη. Πάτε. Πήγα να φέρω. Δεν γίνεται. Άνοιξε το εσύ. Άνοιξε. Έλα, βάλε δύναμη. Εσείς μέσα. Ελπίζω να έχει κάποιο ωραία. Είναι ένα κουτί με μια σκηνή. Όπα. Μη δεις. Μη δεις ποιο είναι. Δεν βλέπω. Θα πρέπει να κόψω κάπως. Κόψε το. Κόψε εδώ πέρα. Βάλε πόντο. Πάμε. Ένα λεπτάκι. Το ανοίγουμε και σας το δείχνουμε. Τα καταφέραμε, το ανοίξαμε. Βγάλε αυτό το χαρτί. Τι είναι? Τι είναι, δεν βλέπω. Χαλίν. Ο Αλαντίν. Νομίζω. Ναι, ο Αλαντίν είναι. Και η Γιασμίν. Ωραία, άνοιξε το. Με το ψαλίδι. Εδώ. Να κάνει ήταν εγώ πιο δυνατό αυτό το ψαλίδι για να μπορούσε να τα ανοίξει. Κάτσε, το έχω. Πάρε μια την κάμερα. Νομίζω το έχω. Άκυρο. Περίμενε, θα δοκιμάσω με το ψαλίδι. Κόπηκε. Εύκολο. Πάρε πάλι εσύ την κάμερα. Λοιπόν, έλα δείξε, παίρνω εγώ την κάμερα. Αυτό εδώ πέρα είναι το χαλί. Είναι πολύ ωραίο. Και έχει και 2 τρύπες εδώ πέρα, νομίζω, για να μπουν ο Αλαντίν και η Γιασμίν. Άνοιξε το. Πέρα, μάλλον μπαίνει το έχει και αυτό τρύπες. Να, κοιτάξτε. Έχει 2 τρύπες και εδώ πέρα έχει. Και αυτά εδώ πέρα για να το... Όχι, 2 το είπες, 2 κάτι σαν. Έλα, βάλε. Πάει. Λοιπόν, θα ετοιμάσω εγώ η θυσία μου. Καλύτερα τώρα. Να το κατάφερα. Ωραία. Έλα. Εδώ. Έχουμε αλλάξει πόσες φορές την κάμερα. Έλα. Νομίζω ότι... Κλείσει το. Περίμενε, δεν είναι... Αυτή ήταν η κάρτα που σας λέω. Και μπαίνει εδώ.
έτσι ώστε να φαίνεται πίσω, μάλλον το παλάτι. Ένα λεπτάκι, τα στείλουμε και σας τα δείχνουμε. Μετά από κάμποση ώρα καταφέραμε και το στήσαμε. Φαίνεται από πίσω το σαράι και εδώ είναι το χαλί. Και τώρα θα στήσουμε και τους χαρακτήρες. Μετά από αρκετή ώρα, βασικά όχι αρκετή, λίγη, το στήσαμε. Νομίζω ότι έπρεπε να μπουν ανάποδα σε διαφορετική θέση ο Αλαντίν και η Γιασμίν, αλλά αυτό δεν μας πειράζει. Και λίγο αυτό. Τι? Εδώ είναι η συλλογή. Εδώ πέρα ο Αλαντίν, είναι ο Αλαντίν, το Frozen, Winnie, το ατμόπλιο του Μίκη, ο Peter Pan, Λίλο και Stitch, οι Αριστόγατες, η Άριελ, η μικρή γοργόνα, η Σταχτοπούτα, το Toy Story. Αυτό. Και ένα λεπτάκι, φέρω λίγο πάλι. Αυτό εδώ που λέει 1 είναι secret. Δεν ξέρω, τέλος πάντων. Λοιπόν, αυτή ήταν η συλλογή με τα Adorables. Θα κάνουμε κι άλλο part, άμα θέλετε. Αυτά. Αντίο. Άντε, θα στριμωχτείτε. Γεια!